Γεια χαρά παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του Victorio Channel. Για το σημερινό επεισόδιο λοιπόν αποφάσισα να κάνω ένα τελευταίο review, διότι εντάξει αυτά τα βίντεο δεν πάνε και πολύ καλά, οπότε είπα να το λήξω εδώ. Όμως δεν θα μπορούσα να μην τελειώσω κιόλας αυτή τη συγκεκριμένη τριλογία ταινιών, όπου ξεκίνησα γενικώς την πρώτη χρονιά. Φυσικά ορισμένοι θα έχετε καταλάβει για ποια ταινία μιλάω συγκεκριμένα, και αυτή είναι το Sonic the Hedgehog. Ναι λοιπόν, μόλις χθες κιόλας είδα και εγώ με τη σειρά μου την τρίτη ταινία του Sonic και πραγματικά για φινάλε τριλογίας κατά τη γνώμη μου ήταν πολύ καλή. Όμως αυτά θα τα εξηγήσω αργότερα. Από την άλλη πάλι σαν σήμερα θυμάμαι πριν 5 χρόνια που είχε κυκλοφορήσει η πρώτη ταινία, όπου εκεί στην ουσία βλέπαμε τον Sonic ο οποίος από τον κόσμο του έφυγε και ήρθε στη γη στην ουσία λόγω κινδύνου, και ο οποίος κατάφερε για χρόνια να παραμείνει κρυφός, μέχρι που κάποια στιγμή έκανε κάτι βλακίες, τέλος πάντων τον ανακάλυψε ο Αμερικανικός στρατός, προσπαθούσε να τον κυνηγήσει για πειράματα κτλ, δηλαδή για εξωγήινους, και φυσικά βάλανε υπεύθυνο αυτής της αποστολής τον Dr. Ivo Robotnik ή αλλιώς Dr. Eggman, και κάπου εκεί ξεκίνησε και όλη η ιστορία του κινηματογραφικού Sonic. Αλλά πάμε τώρα να δούμε μερικά πράγματα για την πλοκή της ταινίας αυτής και μετά θα προχωρήσουμε στο κύριο θέμα του review αυτής της ταινίας. Αρκετό καιρό μετά τα γεγονότα της δεύτερης ταινίας, ο Sonic ζει αρμονικά και ήσυχα μαζί με τους φίλους του, τον Tom και τη γυναίκα του, και μαζί με τους νέους του φίλους, τον Tails και τον Knuckles, ζουνε σαν οικογένεια γεμάτη διασκέδαση και αρμονία, μακριά από κινδύνους και από διάφορες αποστολές. Όμως κάποια στιγμή σε μια απομονωμένη φυλακή ξυπνάει ένας άλλος εξωγήινος ο οποίος μοιάζει με τον Sonic και ο οποίος δεν είναι άλλος από τον Shadow. Ο Shadow μετά από πολλά χρόνια, αφού ήταν παγωμένος στη συγκεκριμένη φυλακή, προσπαθεί να εκδιηγηθεί μια υπηρεσία, συγκεκριμένα μια στρατιωτική επιστημονική υπηρεσία, η οποία ήταν υπεύθυνη για την ανακάλυψή του και φυσικά για το σκοτεινό παρελθόν που του προκαλέσανε. Φυσικά από την άλλη η συγκεκριμένη υπηρεσία ζητάει τη βοήθεια του Sonic και της παρέας του για να αντιμετωπίσουν το Shadow. Φυσικά όμως αυτός ο αντίπαλος δεν θα είναι εύκολος για την ομάδα του Sonic, διότι καθώς βρίσκουν το Shadow προσπαθούν να τον αντιμετωπίσουν, όμως χωρίς καμία καθόλου επιτυχία. Έτσι λοιπόν ο Sonic και η παρέα του θα βρουν συμμαχία στον πρώην εχθρό του, τον Dr. Eggman, τον οποίο στην ουσία ανακαλύψανε τυχαία καθώς νομίζανε ότι ήταν νεκρός. Όμως αυτός δεν ήταν, διότι βρισκόταν κρυμμένος σε ένα από τα ρομπότ που είχε φτιάξει ο ίδιος, απομονωμένος από όλο τον κόσμο. Μόνο που ο Dr. Eggman από τη μοναξιά του και από το πολύ φαΐ που χλαπάκωνε είχε αλλάξει αρκετά. Γενικώς η μορφή του σου θύμιζε λίγο Παρασκευά. Εκεί φαίνεται ότι σε τρόπας ρε βλάκα χαρέ. Και έτσι λοιπόν ο Dr. Eggman μαζί με το τσιράκι του, τον πράκτορα Stone, και μαζί με το Sonic και την παρέα του, όλοι μαζί θα προσπαθήσουν να σταματήσουν το Shadow από το να καταστρέψει τη συγκεκριμένη υπηρεσία και να κάνει χειρότερα πράγματα σε όλο τον κόσμο. Επίσης σε αυτό εδώ το σημείο να αναφέρω έναν χαρακτήρα τον οποίο δεν ανέφερα στην πλοκή και είναι ένας από τους βασικότερους χαρακτήρας, και επίσης είναι ο πρωτομάστορας στην ουσία που ασχολήθηκε με το πρόγραμμα Shadow, το οποίο ανακάλυψε το Shadow και κάνει διάφορα πειράματα σε αυτόν. Είναι ο Dr. General Robotnik, και ο οποίος είναι και παππούς του Dr. Eggman. Τώρα να μου πείτε πώς γίνεται να ζει αυτός, τι να σας πω τώρα. Γενικώς είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις, γιατί αν κρίνουμε ότι ο Dr. Eggman έτσι όπως το βλέπουμε είναι γύρω στα 40 με 50, ναι, είναι σπάνια περίπτωση αυτή. Και γενικώς βλέπουμε ότι σε αυτήν εδώ την ταινία ο παππούς του Dr. Eggman βρίσκει τον Shadow και μαζί προσπαθούν να επιχειρήσουν όλο αυτό το σχέδιο. Μετά στην ουσία βρίσκει και τον εγγονό του Dr. Eggman, του λέει ότι είμαι εγώ, ξέρω εγώ γι' αυτά, και συνεργάζονται μαζί στην ουσία. Ναι, γενικώς στην ουσία αυτή η ταινία είναι λίγο μπέρδεμα με τις συνεργασίες, γιατί όσοι έχετε δει τα τρέιλερ το έχετε προσέξει σίγουρα. Και εντάξει, μην ανησυχείτε, δεν θα πω τίποτα άλλο. Οπότε σταματάω εδώ αυτό το θέμα. Φυσικά με λίγα λόγια, ό,τι βλέπουμε στην ταινία βάσει τον Shadow και τον παππού του Dr. Eggman ισχύει και στα βιντεοπαιχνίδια, όπως πολλοί θα έχετε προσέξει. Και γενικώς ο Shadow κρατάει αυτό το χαρακτήρα, το σκοτεινό και σκληρό που έχει,
όπου αυτό συνέβη με τη φιλία που είχε στην ουσία με την εγγονή του Γέρο Ρομπότνικ, την Μαρία, και έπειτα με ένα ατύχημα που συνέβη με τη Μαρία, αυτό σημάδεψε όλη τη ζωή του Σάντο. Και έτσι βλέπουμε αυτόν το χαρακτήρα σε όλα τα βιντεοπαιχνίδια, σε σειρές και σε αυτήν εδώ την ταινία. Αυτή η ταινία, ξαναλέω, ήταν πραγματικά πολύ καλή, διότι εδώ πέρα για μια δεύτερη και ολοκληρωτική φορά βλέπουμε τη μαγευτική τριάδα του Sonic, Knuckles και Tails, όπου αυτοί οι τρεις χαρακτήρες, από εκεί που τους βλέπαμε σε βιντεοπαιχνίδια ή σε σειρές μαζί, τώρα τους βλέπουμε και σε αυτές εδώ τις ταινίες μαζί. Και πραγματικά, κατά τη γνώμη μου, αυτοί οι τρεις χαρακτήρες, η ομάδα του Sonic, μόνο δέος και γέλιο πραγματικά σου προκαλούν. Δηλαδή είναι τόσο καλή που δεν μπορείς πραγματικά. Επίσης δεν θα μπορούσα να μην αναφερθώ κιόλας στο πιο δύσκολο cast αυτής εδώ της ταινίας, το οποίο είναι το cast του Jim Carrey. Όπου εδώ πέρα ο Jim Carrey ενσαρκώνει και για τρίτη φορά τον Dr. Eggman, μόνο που σε αυτή την ταινία ενσαρκώνει και τον παππού του Dr. Eggman. Και φανταστείτε τι δουλειά έχει παιχτεί πίσω από αυτούς τους δύο χαρακτήρες. Διότι εντάξει, άμα κρίνεις ότι ο ένας είναι γύρω στα 50 με λίγο κοιλιά και ο άλλος είναι στα 100 plus με πιο μεγάλη κοιλιά, στην ουσία αυτοί οι δύο χαρακτήρες μοιάζουν, διότι ένας μόνο ηθοποιός τους παίζει. Και εντάξει, τι να πω, πραγματικά η δουλειά αυτή ήταν πολύ δύσκολη. Δηλαδή να πιάσεις έναν ηθοποιό, να τον μακιγιάρεις ανάλογα με τον ένα χαρακτήρα, μετά να τον πιάσεις πάλι, να τον μακιγιάρεις με βάση τον άλλο χαρακτήρα. Δηλαδή πόση δουλειά έχει πέσει και στο μακιγιάζ, να πούμε. Αλλά πέρα από αυτό είναι και φυσικά το μοντάζ, το οποίο έχει πέσει πολύ επεξεργασία από πάνω, διότι στην ουσία βλέπουμε έναν μόνο ηθοποιό, δεν βλέπουμε CGI, και αυτό είναι πραγματικά ένα πολύ δύσκολο πράγμα. Κατά τα χρόνια το έχουμε δει και σε πολλές ταινίες και σε πολλές σειρές, ξένες ή ελληνικές, και σε μια επεξεργασία αυτό το κομμάτι είναι δύσκολο πραγματικά. Και εγώ το μόνο που έχω να πω είναι ένα μεγάλο μπράβο στην παραγωγή που κατάφεραν και κάναν αυτό το αποτέλεσμα. Το μεταξύ είχαν πλάκα και ατάκεις που πετούσαν σε κάποια σημεία, που ήταν τύπου Deadpool. Oh, hello. Πώς ήταν όταν σχολίαζε για τη Fox, για την Disney κτλ. Σχολίαζε τον κανονικό κόσμο. Κάτι τέτοια στοιχεία έχουν πέσει και σε αυτή την ταινία. Δηλαδή, όσοι την έχετε δει, θα έχετε καταλάβει. Αλλά είναι πραγματικά αυτές οι σκηνές πολύ καλές. Είχαν πλάκα κιόλας οι χαρακτήρες των πρωταγωνιστών. Φυσικά πάλι τα ψηφιακά εφέ όπου βλέπουμε είναι τα ίδια πραγματικά. Και ευτυχώς που δεν έχουν αλλάξει τίποτα, διότι αν σκεφτούμε στο παρελθόν, το πρώτο σχεδιασμό που κάνανε στο Sonic ήταν πραγματικά μια αηδία. Και δεν θέλω να το θυμάμαι, ξεκάθαρα. Γενικώς, όσοι δεν έχετε δει αυτή την ταινία, βάλτε τη στον υπολογιστή και δείτε την. Διότι τώρα στο σινεμά δεν ξέρω αν παίζεται ακόμα. Δηλαδή, άμα κρίνουμε ότι ήταν στο Hollywood, προβλήθηκε γύρω στις 17 με 24 του Δεκέμβρη. Στην Ελλάδα γενικώς προβλήθηκε πολύ αργά. Δηλαδή, ήταν 2 εβδομάδες αργότερα. Ενώ ξέρω εγώ, στην Ελλάδα προβάλλουμε κάθε ταινία μία μέρα πριν την προβολή στο Hollywood. Εδώ άρχισε πολύ στην Ελλάδα. Ήταν 4 νομίζω, 5 του Γενάρη. Κάπου εκεί πραγματικά. Αλλά όσοι δεν την έχετε δει, πραγματικά αξίζει να τη δείτε. Γενικώς δεν θυμάμαι αν το είχα ξαναπεί, αλλά πραγματικά οι ταινίες του Sonic είναι από τις καλύτερες ταινίες που είναι εμπνευσμένες από παιχνίδια. Και κάπου εδώ άλλο ένα review φτάνει στο τέλος του, με την τρίτη ταινία του Sonic the Hedgehog. Όπου εδώ οι πρωταγωνιστές είναι οι Ben Schwartz, Jim Carrey, James Marsden, Idris Elba, Keanu Reeves και πολλοί ακόμα. Οπότε κάπου εδώ σας αποχαιρετώ κι εγώ και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Γεια χαρά παιδιά!